Καταρχάς, σήμερα παρουσιάσουμε κάτι καινούριο, απλό αλλά εξαιρετικά χρήσιμο. Για να κάνουμε ένα καινούριο ασφαλιστήριο συμβόλαιο, στην ουσία συνδέουμε πλέον την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, τα στοιχεία της ταυτότητας και το δίπλωμα οδήγησης. Τα στοιχεία αυτά τα ζητάει μια ασφαλιστική εταιρεία από τον πολίτη. Του έρχεται ένα μήνυμα, ένα notification στο wallet. Ελέγχει ότι τα στοιχεία αυτά είναι ορθά ο πολίτης, συνενεί και τα στέλνει. Στην ουσία δεν κάνει τίποτε άλλο, δεν στέλνει κανένα αρχείο, καμιά φωτοτυπία, κανένα ψηφιακό αρχείο, παρά μόνο μέσα σε 1-2 δευτερόλεπτα στέλνει πίσω όλη την πληροφορία. Και είναι μόνο η αρχή. Θεωρώ πολύ σημαντική τη σημερινή μέρα, γιατί αυτή είναι η βάση για να κάνουμε κάτι που με το Υπουργείο Εσωτερικών σχεδιάζουμε εδώ και πολύ καιρό. Το να καταργήσουμε πιστοποιητικά. Δηλαδή, με αυτή τη διαδικασία, ο πολίτης θα δέχεται ένα αίτημα στο wallet του από μια δημόσια υπηρεσία για μια αίτηση που έχει κάνει, για παράδειγμα, να γράψει το παιδί του στον παιδικό σταθμό ή οτιδήποτε σχετικό που απαιτεί κάποια γραφειοκρατία. Πλέον αυτή η γραφειοκρατία καταργείται, βλέπει τα στοιχεία κατευθείαν στο κινητό του και με τη συνένεσή του αυτά πηγαίνουν για να ολοκληρωθεί η αίτησή του. Άρα, καταργούμε στάδια γραφειοκρατίας. Είναι η απάντηση σε αυτούς που εύλογα μερικές φορές λένε ότι ναι, ψηφιοποιήθηκαν διαδικασίες, αλλά πάλι υπάρχει ψηφιακή γραφειοκρατία. Πλέον καταργούμε και την ψηφιακή γραφειοκρατία. Διακινούμε μόνο δεδομένα με την άδεια του πολίτη για να κάνει τη δουλειά του γρήγορα και αποτελεσματικά. Κύριε Πρόεδρε, τι σημαίνει αυτή η κίνηση που γίνεται σήμερα εδώ με το Υπουργείο, τι διασφαλίζει για εσάς τους ασφαλιστές και ποιες είναι οι επόμενες ενέργειες που συζητάτε, αν μπορείτε να μας τις πείτε? Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι η σημερινή μέρα σηματοδοτεί την περίπτωση όπου 4 υπουργεία και ο ιδιωτικός τομέας δούλεψαν σε στενά χρονικά διαγράμματα για να βγάλουν ένα αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα που ανακοινώσαμε σήμερα, το οποίο, επιτρέψτε μου να πω, σημαίνει πρώτα απ' όλα κάτι για τον καταναλωτή. Έχουμε στην Ελλάδα 7.100.000 αυτοκίνητα. Άρα το αυτοκίνητο αγγίζει κάθε ελληνική οικογένεια και όταν ασφαλίζεται η διαδικασία μέσω της οποίας με την συγκατάθεση πάντα του ασφαλιζόμενου μπορεί η ασφαλιστική εταιρεία να έχει πρόσβαση άμεσα χωρίς κανένα κόπο, με ακρίβεια από πλευράς καταναλωτή, κανένα άλλο κόστος, να έχει πρόσβαση στα στοιχεία του αυτοκινήτου για να γίνει σωστά η ανάληψη του κινδύνου, σωστά η ασφάλιση. Αυτό ήταν κάτι το οποίο χρόνιζε, διότι απλούστατα γινόταν με δήλωση, με ανταλλαγή πληροφοριών, με φωτοτυπίες, το 20-24 φωτοτυπίες δεν είναι ακριβώς σύγχρονο. Όλο αυτό εν μία νυχτή ή μάλλον μετά από δουλειά κάποιων μηνών, επαναλαμβάνω, δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, αντικαθίσταται με μία ψηφιακή διαδικασία η οποία είναι ακριβέστατη, διασφαλίζει και την ακρίβεια και την αξιοπιστία των πληροφοριών.